το πολιτικό σύστημα και τους φορείς, τότε κάποιοι πρέπει να αρχίσουν να ανησυχούν. Γιατί η ανυπακοή των πολιτών δεν είναι πια επιλογή, είναι μονόδρομος. Γιατί είμαστε σήμερα εδώ? Στεκόμαστε σήμερα εδώ όχι απλά για να φωνάξουμε, αλλά για να μην αφήσουμε τη λύθη να σκεπάσει ένα έγκλημα. Ένα έγκλημα που μας πλήγωσε όλους. Ένα έγκλημα που μας στέρισε ανθρώπους. Φίλους, συγγενείς, παιδιά. Ας υποθεί για χιλιοστή φορά. Τα τέλη δεν ήταν δυστύχημα. Δεν ήταν μόνο το λάθος του σταθμάρχη. Ήταν στιγμή δολοφονία. Σας ρωτώ, τι άλλαξε από εκείνη τη νύχτα? Σας ρωτώ, σήμερα θα βάζετε το παιδί σας στο τρένο να το στείλετε εκδρομή στην Αθήνα? Σας ρωτώ, τι άλλαξε τα τελευταία 2 χρόνια? Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Μάλιστα τα πράγματα έγιναν χειρότερα. Η Hellenic Train μειώνει ακόμη περισσότερο το προσωπικό και σήμερα απολύει 100 εργαζόμενους. Συμπολίτες, μας αντιμετώπισαν και συνεχίζουν να μας αντιμετωπίζουν ως αριθμούς, ως φθηνό εμπόρευμα, το οποίο δεν αξίζει να μεταφέρεται με μεγαλύτερη ασφάλεια. Έπαιξαν κορώνα γράμματα στις ζωές των παιδιών μας για να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα των ολιγαρχών και εκείνων των κύκλων που τους έδραν στην εξουσία και τους κρατούν με νύχια και με δόντια σε ευθύνη. Όμως χάσαμε εμείς. Έχασε η χώρα. Έχασε ολόκληρη η χώρα. Σήμερα έχουμε εδώ ανάμεσά μας γονείς που κρατούσαν στην αγκαλιά τους το παιδί και τώρα κρατούν μια φωτογραφία. Έχουμε φίλους που έκλεισαν την πόρτα στους αγαπημένους τους λέγοντας «καλό ταξίδι» και δεν τους ξαναείδαν ποτέ. Έχουμε αδέρφια που αναζητούσαν τους δικούς τους ανθρώπους ανάμεσα στα αποκαΐδια. Ποιος θα αποδώσει τη δικαιοσύνη? Η κυβέρνηση που τους δολοφόνησε? Η δικαιοσύνη που είναι δίθεν τυφλή? Οι πληρωμένοι δημοσιογράφοι που παπαγαλίζουν ψέματα? Ποιος? Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να συμπαρασταθούμε στις οικογένειες της Αθηνάς και του Γιάννη. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να τους δώσουμε θάρρος, αλλά και την υπόσχεση πως σε αυτόν τον αγώνα, στον αγώνα όλων των γονιών και των συγγενών των θυμάτων του τραγικού αυτού εγκλήματος, θα είμαστε πάντα δίπλα τους. Συμπολίτες, κακά τα ψέματα. Συνηθίσαμε να μην απαιτούμε, να μην διεκδικούμε, να μην πιστεύουμε ότι αξίζουμε κάτι καλύτερο. Συμπολίτες, τίποτα δεν θα αλλάξει αν δεν ξεκινήσει πρώτα από εμάς. Μην περιμένετε τίποτα από κανένα, από κανένα κόμμα, από καμία κυβέρνηση, από κανένα βουλευτή, από κανένα δήμαρχο. Η μόνη ελπίδα είμαστε εμείς οι ίδιοι. Η μόνη ελπίδα είναι ο λαός, η κοινωνία των πολιτών που πρέπει να βγει στους δρόμους και να αντισταθεί απαιτώντας μια πιο αξιοπρεπή ζωή. Εμείς πρέπει να βγούμε μπροστά και να απαιτήσουμε αλλαγές, να υποχρεώσουμε το πολιτικό σύστημα να προσαρμοστεί στις απαιτήσεις μας. Αυτή η κοινωνική στράτευση να φέρει
πολιτική δράση και αφόρητη πίεση προς κάθε φορέα εξουσίας να πράξει το καθήκον του, να παρέμβει και να αλλάξει τους νόμους, αν χρειαστεί. Φίλες και φίλοι, μένουν άλλες 10 σειρές για να τελειώσει αυτή η ομιλία. Θα ήθελα να συνεχίσω, αφού πρώτα σας ζητήσω μία χάρη. Σας παρακαλώ να δώσετε το χέρι σας στον διπλανό σας. Κάντε το τώρα. Σας παρακαλώ. Να πιαστούμε χέρι-χέρι και όλοι μαζί να γίνουμε μία ανθρώπινη αλυσίδα που θα έχει ως τελευταίο κρίκο τη μάνα της Αθηνάς. Γιατί είμαι σίγουρος πως αυτή τη στιγμή κρατά σφιχτά το χέρι του παιδιού της. Ελάτε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας και να φωνάξουμε δυνατά πως δεν δεχόμαστε άλλο να συμμετέχουμε σε μία ζωή που είναι υποδέστερη από αυτή που είμαστε ικανοί και μας αξίζει να ζήσουμε. Συμπολίτες, αντισταθείτε. Ελάτε να πάρουμε τις ζωές μας πίσω. Να συσπηρωθούμε γύρω από έναν στόχο. Να συσπηρωθούμε γύρω από έναν στόχο κοινωνικής ανατροπής και αλληλεγγύης, δίνοντας την υπόσχεση πως θα μείνουμε όρθιοι και ενεργοί. Γιατί η μάχη αυτή δεν είναι μόνο για τους νεκρούς. Είναι για τα παιδιά μας, τους υπόλοιπους ταξιδιώτες του τρένου που ζουν από τύχη.